Φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα την ελιόπιτα με πράσινες ελιές. Το δείχνουμε σε άλλο βίντεο. Μπράβο. Ήδη την έχω κόψει σε φέτες. Θα την κόψω σε κυβάκια και θα την κάνω παξιμαδάκια. Φρυγανιές στο φούρνο. Ήδη το φούρνο μου τον έχω αναμένο στον αέρα στους 200 βαθμούς. Η Λίζα κόφκει και τρώει κιόλας. Μα είναι πολλά ωραία. Ο φούρνος μου ζεστάθηκε στους 200 με μεσαία θέση και πάει. Είναι στον αέρα τώρα. Στον αέρα και πάει. Τώρα να το χαμηλώσω και το φούρνο μου στους 170. Πάει στους 170. Μετά από 15 λεπτά στους 200 και 10 λεπτά στους 170 βαθμούς Κελσίου είναι έτοιμα. Θα σβήσουμε το φούρνο, Λίζα. Βέβαια, θέλουν περίπου 25 λεπτά. Ωραία. Αλλά είπαμε, εξαρτάται από το φούρνο να ροδοκοκκινήσουν μπουλές στις πλευρές. Γυρίζω μετά. Ναι, ακόμα είναι λίγο μαλακά, αλλά θα χάσουν την υγρασία τους και θα σκληρύνουν. Ακριβώς, θα μείνουν μέσα στο φούρνο. Σβήνω με φούρνο και αφήνω με τα να κρυώσουν. Έτσι τα κάνω και είναι φανταστικά. Κάντε τα φίλες μου ειλικρινά και με μια σούπα και τη νύχτα με έναν τυράκι, έναν ποτόν. Και μόνα τους δεν χάνουν τη γεύση της ελιόπιτας όπως την έχουμε φτιάξει στην αρχή. Ακριβώς. Φίλες μου, βγάλαμε τα από το φούρνο, αφήσαμε τα να κρυώσουν. Και... Πήγαινε, έλα, έχουμε φάει και αρκετά. Μιχάλης. Και η Λίζα, έτοιμα τα παξιμαδάκια μας. Φτιάξτε τα κι εσείς, φίλοι και φίλες. Φίλοι και φίλες, φτιάξτε κι εσείς ελιόπιτες, είτε με μαύρες ελιές, είτε με πράσινες τσακιστές ελιές, είτε και ανάμειχτες. Και μετά φτιάξτε μπουκιές παξιμαδάκια. Βάλτε τα στο φούρνο να χάσουν την υγρασία τους και απολαύστε τα έτσι. Μαζί με ένα ψωμάκι. Διατηρούνται αρκετά, είναι θέμα δικό σας. Και τώρα για τις πόσο θυσίες. θα συγκρατηθείτε, πόσο θα αντέξουν. Αλλά εδώ διατηρούνται ωραία. Ανοίγεις, παίρνεις ένα, το κλείνεις, έρχεσαι, παίρνεις ακόμη ένα και έτσι σπαταλάς και τις σερβίδες που τρως. Ωραίο συνοδευτικό και με το φαγητό μας και με τις σούπες μας και με τα ροφήματα μας. Κάντε τα φίλες μου, ο Μιχάλης συνεχίζει, με περιμένει και εμένα το τσαγάκι μου. Στην υγεία σας και στα επόμενα βίντεο, φίλες μου, με υγεία. Και like. Και like. Και δωρεάν εγγραφή. Να τη δουν τη συνταγή μου με την ελιόπιτα, να δουν τη συνταγή μου ελιόπιτα με πράσινες ελιές, να την κάνουν και να προχωρήσουν μετά σε τούτες ωραίες τις μπουκές.